Ωραία μέρα σήμερα. Ηλιακός είσαι. Νεύρα έχεις? Όχι. Απ' τη γάμη σου. Άντε ρε νούμερο. Άντε ρε νούμερο. Μαλάκα, την πήρα 3 φορές. Έλα ρε και δεν το σήκωνε. Ποιο? Το τηλέφωνο. Την γάμισα ρε μαλάκα. Γιατί τι έπαθες ρε? Καλησπέρα. Καλησπέρα φίλε μου, τι έγινε? Γεια χαρούλα φίλε μου. Τι να σου φτιάξω, για πες μου. Θα ήθελα 2 μεγαλαμάκι με μπόλικο καυτερό πιπέρι. Μπόλικο, μην το λυπηθείς. Μην ανησυχείς, θα σε φτιάξω εγώ τώρα αμέσως. Ωραίος, ωραίος. Αυτό είναι, μην το λυπάσαι καν. Και δες και το επόμενο. Πακέτο στο χέρι. Χέρι μου, ρε, χέρι. Βεβαίως. Έτοιμο το πρώτο. Έγινες, ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτά είναι. Πρόσεξε γιατί καίει πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτά είναι. Πω το μαλάκα, πόσο έβαλε. Σου γαμίσω. Φιλαράκι. Ναι φίλε, δικό σου όπως είναι. Ευχαριστώ. Να σε καλά. Τι έχεις ρε μεγάλα και κλαις έτσι? Έχασα τη μανούλα μου ρε φίλε. Όχι ρε φίλε, τη μανούλα σου. Α, η μανούλα μου ρε φίλε. Καλά ρε φίλε, εγώ έχασα τη μανούλα μου και κλαίω, εσύ γιατί κλαις? Δεν έχω τι να σου γάμισω. Έλα, τράβατε λίγο πιο μπροστά. Να είσαι τετράγωνο. Ωραία. Εκεί καλά είσαι. Πάμε. Ωραία. Τι μαλάκας είσαι ρε. Δεν παίζει, απλά. Είσαι ρε. Ωραία μέρα λέμε. Εντάξει με τη μία ρε μάνα, σε χαιρετήσω. Άντε γεια. Ωραία μέρα. Σε χαιρετάω. Ωραία. Δεν παίζει, απλά δεν παίζει. Σαμά. Αφού έχεις νερά τώρα. Με λίγο όμως. Εντάξει, γάμα το, δεν πήρα. Τι να κάνουμε τώρα? Ωραία μέρα έχει, αφού πρέπει. Κοίτα ρε μαλάκα μουσια μου με κάνες. Άντε ρε νούμερο. Άντε ρε νούμερο. Τι πάλι δεν το παίρνει να τις φορές. Έλα ρε και δεν το σήκωνε. Την κάμισα ρε μαλάκα. Τηλέφωνο! Ποιο? Freestyle. Μαλάκα, 3 φορές.